Στην καρδιά της Έδεσας, εδώ όπου το νερό καθορίζει τη μνήμη και το ρυθμό της πόλης, στέκει σιωπηλή η τοξωτή γέφυρα Κιουπρή. Η πέτρινη καμάρα της ενώνει όχθες, εποχές και ανθρώπους πάνω από τα νερά του Εδεσαίου. Είναι σημείο αναφοράς, αλλά και ένα από τα αγαπημένα μέρη μιας ομάδας ερασιτεχνών φωτογράφων που επιλέγουν να βλέπουν την πόλη τους αλλιώς. Περπατάμε πάνω από το γεφύρι και πάμε να τους γνωρίσουμε. Καλημέρα, Κατερίνα. Καλημέρα. Σήμερα συναντιόμαστε με ανθρώπους που φωτογραφίζουν την πόλη. Και αυτή η προσπάθεια που κάνατε είναι πολύ ιδιαίτερη. Θέλω λίγο να μου πεις εσύ πώς βλέπεις την πόλη μέσα από τη δική σου ματιά. Μέσα από το φακό. Μέσα από το φακό. Φωτογραφίζω κάθε μέρα σχεδόν. Κάθε μέρα ανακαλύπτω και καινούργια πράγματα. Κάθε μέρα βλέπω με άλλη ματιά κάποια πράγματα που τα συναντώ κάθε μέρα στη διαδρομή μου, μέσα στη βόλτα, μέσα στον κόσμο. Και είναι πολύ εντυπωσιακά αυτά. Ίσως και εμένα, επειδή έχω ζήσει, είμαι γέννημα θρέμα Εδεσαία, γεννήθηκα εδώ, μεγάλωσα εδώ, τα παιδικά μου χρόνια τα έζησα εδώ, σε αυτές τις γειτονιές, στο ποτάμι. Το σπίτι μου ήταν δίπλα στο ποτάμι, μικρά παιδιά ήμασταν μέσα στο ποτάμι όλο το καλοκαίρι. Ίσως αυτά, όλα τα συναισθήματα, μου βγαίνουν με τη φωτογραφία. Έχω να σου κάνω μια πρόταση. Θέλεις να δουλέψεις μαζί μου? Εδώ στο φράγμα. Στο φράγμα? Γιατί πρόκειται? Έλα μαζί μου. Στη γέφυρα αυτή και στο σημείο που βρισκόμαστε γυρίστηκε και η ταινία «Το Φράγμα» με πρωταγωνιστή τον Νίκο Κούρκουλο. Ναι, το θυμάμαι. Τι εμπειρία έχεις και το θυμάσαι? Το θυμάμαι γιατί το συνεργείο τότε ήταν στην Έδεσα. Εγώ εργαζόμουν σαν γραμματέας, τότε είχα πρώτο πιάσει δουλειά σαν γραμματέας σε ένα εργοστάσιο, είχε έρθει το συνεργείο και γνωριστήκαμε κατά κάποιον τρόπο. Έχω και κάποιες φωτογραφίες από τότε. Βοήθησε καθόλου στην προβολή της Έδεσας η βέβαια. ταινία «Φράγμα» με τον Νίκο Κούρκουλο? Βέβαια, βοήθησε. Διαφημίστηκε και η Έδεσα, προωθήθηκε λίγο. Τότε βέβαια δεν υπήρχαν ούτε τα social media, ούτε οι φωτογραφίες, ούτε η ενημέρωση. Με τα μέσα εκείνης της εποχής βοηθήθηκε. Και πάλι δεν είμαστε κομπλέ. Λείπουν οι δίδυμοι. Ναι, λείπουν οι δίδυμοι. Δύο σημαντικά όργανα. Η αλήθεια είναι ότι μας λείπει ακόμα ένα όργανο. 7 είναι ο σωστός αριθμός. Μου είπες ότι ασχολείσαι και με τη ζωγραφική. Ναι. Προσωπικά πώς εκφράζεσαι καλύτερα, με το πινέλο και τις μπογιές ή με τη φωτογραφική μηχανή? Και με τους δύο τρόπους. Η φωτογραφία είναι ένα γρήγορο μέσον, το οποίο σε βοηθάει, συνδέει γενικώς η φωτογραφία το ασυνείδητο με το συνειδητό. Και αυτό γίνεται πάρα πολύ γρήγορα. Με τη ζωγραφική αυτό είναι πιο αργό, γιατί χτίζεις ένα έργο πινελιά-πινελιά. Τα συναισθήματά σου βγαίνουν πινελιά-πινελιά. Το έχεις δουλέψει το έργο από πριν. Αλλά με τη φωτογραφία είναι μια γέφυρα πολύ γρήγορη. Δηλαδή περνάς σαν να περνάς στο ποτάμι, σαν να περνάς στη γέφυρα. Νίκο, καλημέρα. Καλημέρα, Γιώργο. Αν σου έλεγα να επιλέξεις φωτογραφία ή ζωγραφική, τι θα επέλεγες από τα δύο? Φωτογραφία. Η φωτογραφία είναι πιο εύκολο μέσο να βγάλεις. Η ζωγραφική θέλει περισσότερη. Θέλει να το έχεις μέσα σου, τεχνική. Είναι άλλη διαδικασία το ένα, η ζωγραφική με τη φωτογραφία. Στην Έδεσα τι σ' αρέσει περισσότερο να φωτογραφίζεις? Μ' αρέσει το τοπίο της Έδεσας, είναι πολύ ωραίο. Κάποιες περιόδου του χρόνου. Αλλά προσπαθώ να μην το δείξω στιγμιοτυπικά, προσπαθώ να το μεταμορφώσω, να το βγάλω με άλλο μάτι, να το δει ο θεατής. Όπως, για παράδειγμα? Π.χ. τη Βυζαντινή γέφυρα την έχω βγάλει σε ένα δίπτυχο που μοιάζει σαν μανταλάκι. Πολύ ενδιαφέρον, πώς το κατάφερες αυτό? Το έχω βγάλει και σαν νυχτερινή φωτογραφία βράδυ και με ημέρα.
Το έχω κάνει σαν δίπτυχο. Πάνω φαίνεται η βυζαντινή γέφυρα και κάτω ένα μανταλάκι που μοιάζει ακριβώς σαν την βυζαντινή γέφυρα. Πολύ ενδιαφέρον, τη βλέπουμε ήδη τη φωτογραφία αυτή. Πώς τη σκέφτηκες αυτή τη φωτογραφία, λίγο θέλω να μου πεις. Αν περάσεις κάποια μέρα και έχει ήλιο, η αντανάκλαση που κάνει η γέφυρα κάτω στο νερό μοιάζει σαν μανταλάκι. Όπως και το βράδυ με τα φώτα που έχει, και το σκέφτηκα και προσπάθησα να συνδυάσω τη βυζαντινή γέφυρα με ένα μανταλάκι. Οι άνθρωποι που είδαν τη φωτογραφία αυτή καταλάβαν ακριβώς αυτό που λες. Κάποιοι το είδαν λίγο παράξενο, αλλά μετά όταν είδανε ότι όντως μοιάζει, αν το παρατηρείς διαφορετικά τη γέφυρα, και είδανε ότι το αποδεχτήκανε. Η φωτογραφία μπορεί να παίξει ένα ρόλο επισήμανσης ή, να σου το πω και διαφορετικά, ένα ρόλο αντίδρασης. Ναι, μπορεί όμως και να παραπλανήσει αυτό που θα δείξουμε. Αν το βγάλεις διαφορετικά. Άρα λοιπόν η ισορροπία είναι. Ναι, ο άλλος από ποια οπτική γωνία βλέπει τη φωτογραφία μπορεί να βγάλει άλλο συμπέρασμα. Εσύ πώς βλέπεις τα πράγματα μέσα από τη δική σου οπτική γωνία? Τι σου αρέσει περισσότερο δηλαδή? Προς το παρόν πειραματίζομαι με όλα τα είδη της φωτογραφίας, και τοπίο και μεταμόρφωση του αντικειμένου, με διάφορα πράγματα. Δημήτρη, καλώς ήρθα στην πόλη σου. Καλημέρα Γιώργο, καλώς σε βρήκα. Προγραμματιστής, ταυτόχρονα όμως και ένας άνθρωπος που αποτυπώνει στην πόλη μέσα από τη φωτογραφία. Πώς τα συνδυάσεις αυτά? Η αγάπη για τη φωτογραφία ξεκίνησε πριν από το επαγγελματικό προσανατολισμό. Είναι μια αγάπη η οποία είναι εσωτερική εδώ και χρόνια. Από μικρός, να το πω, ασχολούμαι ερασιτεχνικά με τη φωτογραφία. Ποια σημεία της έδεσας έχουν έτσι ενδιαφέρον για να τα αποτυπώσεις με μια ξεχωριστή ματιά? Πέραν των κλασικών σημείων, τοπογραφικών σημείων, δηλαδή που είναι το πόσημα για την πόλη, όπως τη γέφυρα του Κιουπρί, τους καταράχτες, το ιστορικό κέντρο της πόλης, το Βαρόσι, μ' αρέσει να τοποθετούμε στο κέντρο της πόλης σε πιο αθέατα σημεία, πιο αθέατα για το κοινό μάτι, να το πούμε. Όταν βλέπεις το έργο σου μετά από ένα χρονικό διάστημα, τα συναισθήματα είναι ακριβώς τα ίδια όταν τα είχες αποτυπώσει αρχικά ή αλλάζουν? Αλλάζουν γιατί εμείς οι ίδιοι αλλάζουμε σαν άνθρωποι. Είναι διαφορετική η ψυχοσύνθεση τη στιγμή που κάνεις το κλικ και τραβάς μια φωτογραφία, όταν τη δεις μετά εκ των υστέρων, μετά από ένα μήνα, 2 μήνες, 6 ή 1 χρόνο, περιέχονται νέα στοιχεία στο ψυχισμό. Ποια φωτογραφία σου είναι αυτή που σου έχει μείνει και δεν την ξεχνάς, να το πω έτσι? Είναι αρκετές φωτογραφίες, δεν μπορώ να ξεχωρίσω κάποια ή να αποτυπώσω. Είναι διαφορετικές και όλες αγαπημένες. Ηλία, καλημέρα. Καλώς ήρθες Γιώργο. Πώς είσαι? Φωτογραφίζεις την πόλη μέσα από μια ομάδα φωτογράφων που έχετε συγκροτηθεί σε έναν σύλλογο εδώ τοπικό και βλέπετε την έδεσα με μια άλλη ματιά. Αυτό το πράγμα θέλω να συζητήσω μαζί σου. Το να ζεις σε μια πόλη όπως η Έδεσα, η οποία δεν είναι και πολύ μεγάλη πόλη, η οποία να σου δίνει καθημερινά τα ερεθίσματα που δίνει μια μεγαλούπολη, το κέντρο μιας πόλης που μεταβάλλεται συνεχώς, ας πούμε, κτλ. Έχει τα ερεθίσματα, έχει τα μειονεκτήματά του από τη μία, απ' την άλλη όμως σου δίνει την πρόκληση να δημιουργήσεις, να φωτογραφίσεις πιο δημιουργικά. Καλύπτει δηλαδή κάποιο κενό αυτό που κάνεις? Προσωπικά μιλώντας, ναι. Είναι μια ανάγκη για να ασχολείσαι με την τέχνη, είναι μια ανάγκη η φωτογράφηση. Στο σημείο που βρισκόμαστε, στο Κιουπρί, αυτή η γέφυρα, σε προκαλεί φωτογραφικά? Με έχει προκαλέσει πολύ στο παρελθόν, η αλήθεια είναι. Την έχουμε φωτογραφίσει τη συγκεκριμένη γέφυρα από πολλές γωνίες, διάφορες στιγμές της μέρας, διάφορες ώρες της μέρας, διάφορες μέρες του χρόνου. Το τοπίο αλλάζει συνεχώς. Κάθε στιγμή είναι διαφορετική, το φως αλλάζει κάθε δευτερόλεπτο που περνάει. Οπότε πάντα η συγκεκριμένη γέφυρα θα σου δίνει αφορμές να τη φωτογραφίζεις. Πώς οραματίζεστε αυτή τη συλλογική δουλειά που κάνετε όλα τα μέλη του συλλόγου? Τι θέλετε να δώσετε προς τα έξω? Εμείς αυτό που προσπαθούμε ως ομάδα φωτογραφίας είναι να δίνουμε το έδαφος σε οποιονδήποτε, στον απλό άνθρωπο να ασχοληθεί με την τέχνη, να μάθει την τεχνική. Το επάγγελμά σου ποιο είναι? Είμαι μηχανικός, ιδιώτης. Πολιτικός μηχανικός. Είμαι μηχανικός περιβάλλοντος. Μηχανικός περιβάλλοντος. Συνδέεται με την ιδιότητα του φωτογράφου? Συνδέεται σε πολλές
από πολλές απόψεις μπορεί να προκύψει μια κάποια συσχέτιση. Έχω φωτογραφίσει πολλές φορές με γνώμονα, με άξονα την αγάπη μου για το περιβάλλον και την φροντίδα που θα έπρεπε όλοι μας να έχουμε στο νου μας για το περιβάλλον. Μπορείς μέσα από τη φωτογραφία αλλά και σε συνδυασμό με το επάγγελμά σου το έργο σου, η τέχνη σου να είναι και μια μορφή διαμαρτυρίας? Θα μπορούσε βέβαια. Υπάρχει ένα έρευνα στη φωτογραφία, το New Topographics, το οποίο έχει εμφανιστεί στο παρελθόν και σχολίαζε ουσιαστικά την παρέμβαση του ανθρώπου στο τοπίο και στο περιβάλλον. Είναι ένα κομμάτι που με ενδιαφέρει, είναι ένα κομμάτι της φωτογραφίας που το έχω μελετήσει και οφείλω να ομολογήσω ότι με εγωιτεύει να δημιουργώ και με γνώμονα το περιβάλλον. Ένα ιδιαίτερο σημείο εδώ στην Έδεσα είναι η Στοά Καλλιτεχνών, που είναι στο Πάρκο των Καταρακτών. Πάμε τώρα να γνωρίσουμε καλλιτέχνες με ιδιαίτερη δημιουργία. Έλσα, ένας χώρος κεραμικής. Τι ακριβώς περιλαμβάνει σε αυτό το χώρο που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή? Σε αυτό το χώρο που βρισκόμαστε γίνονται και μαθήματα κεραμικής. Μπορώ να σας ξαναγήσω. Από εδώ είναι τα αντικείμενα των παιδιών, των μαθητών. Εδώ έχουμε το καμίνι μας, εδώ ψήνουμε. Έχουμε διάφορα εργαλεία όπως η φιλιέρα, η μακαρονιέρα και ο τροχός. Ο τροχός, όταν το ακούει κάποιος, αμέσως παραπέμπει και σε χιλιάδες χρόνια πριν. Είναι ο ίδιος τροχός, να το πω, φυσικά πιο εξελιγμένο. Ο ίδιος είναι, ναι, είναι ηλεκτροκίνητος όμως. Ας ξεκινήσουμε λίγο να δω έτσι, τη διαδικασία σου, τι ακριβώς κάνεις εδώ πέρα. Αυτό είναι... Αυτός είναι ο πυλός. Ο πυλός. Ναι, τον έχουμε ζυμώσει και είμαστε έτοιμοι να καθίσουμε. Είμαστε έτοιμοι. Τι σήμα θες να του δώσεις, τι σκέφτεσαι? Τι θέλετε να κάνουμε? Να κάνουμε... Κάνουμε μια πιατέλα, ας πούμε. Μια πιατέλα. Θα δούμε. Δεν βγάζουμε πάντα αυτό που θέλουμε. Κατά τη διαδικασία τον βρέχεις τον πυλό, για ποιο λόγο? Για να γίνει πιο εύπλαστος? Τον πυλό για να μην κολλάει στα χέρια μας. Αρχικά πρέπει να το κεντράρουμε. Χρειάζεται σωματική δύναμη και ηρεμία και συγκέντρωση. Όταν ολοκληρωθεί το σχήμα που δίνει στο αντικείμενο, μετά η διαδικασία ποια είναι, μετά τον τροχό? Στεγνώνει, τριμάρεις και αφού στεγνώσει γίνεται το πρώτο ψήσιμο. Σε το οποίο λέμε μπισκότο, γύρω στους 900. Πόση ώρα κρατάει η διαδικασία στο να ψηθεί το αντικείμενο? Κρατάει, μπορεί να ανεβαίνει 8 ώρες και να κατεβαίνει άλλες 8, μπορεί και 10, ανάλογα. Και έπειτα γίνεται η άλωση. Εκεί του δίνουμε χρώμα. Αν θα είναι κόκκινο, του κεραμικού, πράσινο, ναι βέβαια. Και φυσικά όταν φτάσει στο τελικό στάδιο, από εκεί και πέρα μπορεί να υπάρχει και η ζωγραφική πάνω στο αντικείμενο, έτσι? Ναι, μπορεί να γυαλωθεί, μπορεί να ζωγραφιστεί. Έλσα, ο χώρος όμως δεν είναι μόνο χώρος προσωπικός δημιουργίας, είναι και διαδραστικός, να το πω έτσι. Βέβαια. Κάνουμε μαθήματα ενηλίκων. Όπως βλέπετε, τα ράφια είναι γεμάτα από έργα των μαθητών.
Εδώ είναι τα χρώματα που χρησιμοποιούμε. Ένας ενήλικας για να έρθει να μάθει κεραμική, την τέχνη της κεραμικής, πόσο χρονικό διάστημα θέλει, πόσα μαθήματα πρέπει να κάνει? Η κεραμική δεν μαθαίνεται ποτέ. Θα μπορούσε όμως σε 2-3 μήνες να φτιάξει το αντικείμενο που θέλει. Γιατί στην αρχή είναι λίγο δύσκολο. Ξεκινάμε με ένα μπολ και κάνουμε σαλατιέρα. Στο τρίμηνο νομίζω ότι μπορεί να κάνει αυτό που έχει στο μυαλό του. Η πρώτη τους επαφή με τον πυλό, συνήθως τι εμπειρία τους δίνει, τι σας λένε? Είναι ενθουσιασμένοι νομίζω όλοι. Και δεν είναι τυχαίο που εδώ και 15 χρόνια έχω μαθητές από την πρώτη μέρα μέχρι και τώρα. Αυτή τη σαλατιέρα την έφτιαξες εσύ, αλλά θέλω κι εγώ να δω ποια είναι η αίσθηση της επαφής με τον πυλό. Τροχός. Βάζω μπρος. Ξεκινάμε. Πατάω. Και με το πόδι σου ρυθμίζεις την ταχύτητα. Εδώ. Εκεί. Και εδώ. Πιάσω με τα χέρια σου. Ακουμπάω. Ακούμπα. Να το αισθανθείς. Ναι, και μπορώ να. Θέλω να το κάνω να γίνει λίγο μεγαλύτερο, να το πάω προς τα πάνω, πώς θα το κάνω? Βεβαίως, θα βάλεις τα χέρια σου εδώ και θα το πιέσεις ελαφρώς για να ανοίξει. Για να μην. Εδώ. Το ένα το χέρι, αλλά... Πώς θα αισθάνεσαι? Υπέροχα. Το έχω χαλάσει. Δεν πειράζει. Το έχω χαλάσει. Το χάρηκες? Το χάρηκα, αλλά έχω χαλάσει το έργο. Πάμε από την αρχή. Πάμε από την αρχή, περίμενε. Γιώργο, άφησα την Έλσα από τη γλυπτική και έρχομαι σε μια άλλη τέχνη που έχει να κάνει με το ξύλο. Καλημέρα και σε ευχαριστώ που με Καλημέρα, καλημέρα, καλώς ήρθες. Τι ακριβώς κάνεις εδώ? Εγώ ασχολούμαι με το ξύλο και με το υγρογυαλί. Στη λογική ότι παντρεύω ένα παραδοσιακό υλικό όπως είναι το ξύλο με μια σύγχρονη μορφή τέχνης που είναι το υγρογυαλί, ρητίνες ουσιαστικά που πολυμερίζονται, ενώνουν τα ξύλα και κάνω διάφορες κατασκευές, διάφορες δημιουργίες. Πάντα έχει πάρα πολύ προεργασία το τελικό κομμάτι. Να το δω λίγο, να το πιάσω για να καταλάβω. Λοιπόν, βεβαίως. Αυτό είναι ένα ξύλο το οποίο το έχεις επεξεργαστεί. Εδώ βλέπω ότι η επιφάνεια είναι λία από πάνω. Ακριβώς. Τι έχει από πάνω? Έχει υγρογυαλί από υγρογυαλί. πάνω. Υγρογυαλί είναι οι ενώσεις των ξύλων. Το μπλε χρώμα δηλαδή. Είναι ξύλο ελιάς που είναι πολύ γοητευτικό ξύλο και έχει πολύ όμορφα νερά. Το μπλε είναι υγρογυαλί, αλλά και από πάνω έχει μια επίστρωση από υγρογυαλί για να πάρει τη γυαλάδα του. Αυτό θα το ξανατρίψω για να το περάσω δεύτερο χέρι. Για να έρθει το τελικό αποτέλεσμα να είναι τελείως λίο και όμορφο. Το σχήμα, τα σχέδια που δίνεις είναι τυχαία πέρα από το ξύλο το οποίο δείχνει τη χρονολογία του. Ας πούμε αυτές οι τάσεις, η μπλε, είναι δική σου δημιουργία ή το αφήνεις ελεύθερο ρέι και βγαίνει το σχήμα? Μερικές φορές είναι τυχαία, μερικές φορές τα δημιουργώ. Αν δείτε το τραπεζάκι που έχω δίπλα, είναι ένας χρυσός δράκος πάνω σε κόκκινο πλαίσιο. Πάντα προσπαθούμε να δώσουμε σχήματα που έχουν ένα μεγαλύτερο ενδιαφέρον για μας. Η χύτευση πού γίνεται ακριβώς? Εδώ στο εργαστήρι έχω καλούπια, τοποθετώ στα καλούπια μου, δημιουργώ τα καλούπια μου δηλαδή, στα καλούπια που έχω δημιουργήσει τοποθετώ τα ξύλα και από εκεί και πέρα πολυμερίζω τη ρητίνη και κάνω τη χύτευση. Η αρχική μορφή είναι το ξύλο που βλέπουμε πίσω, ένα αυτό κομμάτι είναι από ένα ξύλο κάστανο. Αυτό εδώ μπορεί να γίνει ένα τεράστιο τραπέζι για παράδειγμα. Το να γίνει ένα έργο πόσο χρονικό διάστημα? Θέλει ένα τραπέζι για παράδειγμα, όπως αυτά που έχεις δίπλα? Θέλει έναν μήνα περίπου. Ένα μήνα. Μπορείς να μου δείξεις λίγο εδώ πέρα τι άλλα, αυτά τα κομμάτια τι ακριβώς είναι? Αυτό το κομμάτι ας πούμε, αυτά τα κομμάτια ξύλου αυτό είναι εδώ. Αυτό, έχουν αυτή τη μόρφη. Σκεφτείτε δηλαδή ότι αυτό είναι ένα κομμάτι πλατάνου. Αυτό εδώ είναι επεξεργασμένο σχεδόν σε τελική μορφή. Και βλέπετε ότι έχω καλύψει την κουφάλα με υγρό γυαλί που έδωσα έναν τόνο βεραμάν. Κεραμική,
γλυπτική πάνω στο ξύλο, να το πω έτσι, και γλυπτική Έτσι ακριβώς. αυτή τη στιγμή. Εμείς είμαστε μια ομάδα καλλιτεχνών που μαζί με κάποιους άλλους ανθρώπους έχουμε δημιουργήσει μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση. Είμαστε στο κομμάτι δηλαδή της κοινωνικής και αλληλέγγυας οικονομίας. Αυτό σημαίνει ότι όλοι εμείς δουλεύουμε πάνω ο καθένας στην τέχνη του και από εκεί και πέρα έχουμε και κάποια προσφορά και στο κοινωνικό σύνολο, η οποία είναι ουσιαστικά στην πόλη που ζούμε και δουλεύουμε και στον χώρο που ζούμε και δουλεύουμε. Αλλά πέρα από αυτό είναι και ένας χώρος κοινωνικός για μας. Έρχονται οι φίλοι μας, συζητάμε, μεταξύ μας συνεργαζόμαστε και αυτό έχει μια μεγαλύτερη αξία, δίνει ένα πολλαπλασιαστικό αποτέλεσμα στη δουλειά μας. Σταύρο, πώς είσαι? Καλημέρα Γιώργο, καλώς όρισες στο εργαστήριό μας. Πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στο εργαστήριο γλυπτικής στη Σοδά των Καλλιτεχνών. Και είμαστε γλυπτική σε ξύλο? Γλυπτική σε ξύλο αυτή την περίοδο. Αυτή την περίοδο δουλεύουμε ξύλο. Κανονικά όμως δουλεύω και μάρμαρο και πέτρα και ήτον και πυλό ανάλογα με τις ανάγκες της συλλογής που ετοιμάζω. Στην προκειμένη περίπτωση έχουμε ξύλο με ξυλοπολτό. Με ξυλοπολτό. Και τι μορφή θα δώσουμε σε αυτό το έργο? Η μορφή που θα δώσουμε, βασικά όλη αυτή η συλλογή έχει φανταστικούς χαρακτήρες, αρκετά εμπνευσμένη από την μυθολογία την ελληνική. Τι όνομα έχει το έργο, να το πω? Αυτή είναι μια ιέρεια της ακολουθίας του Πάνα, εξού και τα κέρατα. Ωστόσο, δεν περιορίζεται μόνο στη γλυπτική του ξύλου, έτσι δεν είναι? Σαφώς. Μπορεί ένα έργο να είναι φτιαγμένο από σκληρότερα υλικά, μπορεί να είναι από μάρμαρο, από πέτρα, μπορεί να είναι σε κάποιες περιπτώσεις όταν κάνουμε μαθήματα από πυλό, διδάσκουμε και τον πυλό. Η γλυπτική είναι ελεύθερη, μπορεί να είναι από οτιδήποτε υλικό. Όταν σχεδιάζεις ένα έργο, ξέρεις τι μορφή θα του δώσεις ή ξεκινάς και μπορεί να σου βγάλει κάτι άλλο στο τέλος? Πολύ καλή ερώτηση. Αυτό που έχω στο μυαλό μου είναι μια γενική εικόνα. Στη συνέχεια αναπτύσσεται και εγώ συνηθίζω να λέω ότι μου αρέσει να γεννιέται από τη δουλειά το έργο. Δηλαδή όταν ξεκίνησε αυτό, για παράδειγμα, ήξερα ότι θα είναι μια γυναικεία φιγούρα η οποία θα έχει σκληρά χαρακτηριστικά, θα έχει κέρατα, αλλά την τελική της εικόνα θέλω να την ανακαλύπτω κατά τη δημιουργία του. Αυτό το ταξίδι μέχρι την ανακάλυψη πόσο σε συναρπάζει? Αυτό είναι ό,τι πιο σημαντικό για μένα, γιατί είναι πολύ καλή αναγνώριση, είναι πολύ ωραίο το τελικό αποτέλεσμα να το βλέπεις και να χαίρεσαι, να είναι αυτό που πραγματικά ήθελες, αλλά για μένα όλη η ευχαρίστηση είναι αυτό το ταξίδι. Θα ήθελα να μου στήσεις το φίλο σου εδώ, τον έτερο της παρέας. Ο έτερος της παρέας είναι ο Κούρος. Ο Κούρος, έλα Κούρο, έλα γόρνα μου. Είναι πάρα πολύ φιλικός, ναι, και αρκετά ζημιάρης όπως φαίνεται. Δεν μου λες, όταν κάνεις ένα έργο εδώ, πώς αντιδράει, τι κάνει? Με παρακολουθεί με μεγάλη προσοχή. Δηλαδή θα μπορούσαμε να φανταστούμε ότι ο σκύλος έχει στο μυαλό του τη γλυπτική. Ναι, έχει στο μυαλό τη γλυπτική και προφανώς έχει δει και πάρα πολλά έργα. Έχει και άποψη. Έχει και άποψη και έχει και το πλεονέκτημα να του κάνεις ιδιαίτερα μαθήματα. Ακριβώς, ναι. Είναι ο πιο τυχερός. Φοβερός. Αγόρι μου. Αχ, ναι, άτε ρε. Έλα ρε. Αφήνοντας πίσω τα εργαστήρια των καλλιτεχνών και λίγο πριν αποχαιρετήσουμε την πόλη, κάνουμε μια στάση στο Σύλλογο Απελής. Έναν σύλλογο που μέχρι σήμερα έχει χαράξει μια σημαντική πορεία στα πολιτιστικά δρόμενα της Έδεσας. Όταν λέμε Σύλλογος Καλλιτεχνών, συμπεριλαμβάνονται όλοι οι καλλιτέχνες της Έδεσας?
Είναι όλοι οι καλλιτέχνες της Έδεσας. Ξεκίνησε πριν 34 χρόνια, το 1992. Ήταν πρωτοβουλία κάποιων εκπαιδευτικών και κάποιων θελοντών καλλιτεχνών της Έδεσας, οι οποίοι στην πορεία, βέβαια πολύ βαθιά στην πορεία, πριν λίγα χρόνια, γίναν καλλιτέχνες, το σπουδάσαν κιόλας, γίναν και επαγγελματίες ζωγράφοι. Μετράει 34 χρόνια, όπως λέμε, από το 1992. Συνήθως ήταν το 99% των μελών ήταν ζωγράφοι. Λίγοι γλύπτες και λίγοι αγιογράφοι. Δηλαδή μπορούμε να δώσουμε έναν τίτλο εκτός από την πόλη των καταρακτών και η πόλη των ζωγράφων. Η πόλη των ζωγράφων, η πόλη των καλλιτεχνών, ναι. Η διασύνδεση του συλλόγου με άλλους συλλόγους ή με άλλες περιοχές υπάρχει? Πολύ μεγάλη συνεργασία. Στην Βέρεια και στην Πτολεμαΐδα που έχουμε συνεργαστεί 2 φορές. Με τη Βέρεια εξακολουθούμε να συνεργαζόμαστε. Γίνανε οι εκθέσεις φωτογραφίας στις 3 πόλεις, Έδεσα, Βέρεια. Ξεκίνησε από Πτολεμαΐδα, μετά Βέρεια και τελευταία Έδεσα. Ο σύλλογος έχει βγάλει τα φτερά του εκτός Ελλάδας? Εκτός Ελλάδας όχι ακόμα. Το έχετε σκεφτεί? Γιατί όχι. Πολύ ωραία ιδέα μας δίνετε, κύριε Ροδάκογλου. Επειδή γνώρισα την ομάδα των φωτογράφων, αυτή η ομάδα θα μπορούσε να κάνει μια εκθέση στο εξωτερικό ή να διασυνδεθεί με το εξωτερικό? Γιατί μιλάμε όχι. Για νέα παιδιά, μιλάμε για εξωστρέφεια, μιλάμε για μυαλό, για ψυχή. Είμαι και εγώ στους φωτογράφους. Είναι 7η χρονιά των φωτογράφων. Είναι πολύ δραστηριοποιημένοι, με πολλές δράσεις. Πολλές δράσεις γίνονται. Σύλλογος τι σηματοδοτεί για την Έδεσα? Σηματοδοτεί τη σημασία των τεχνών, που είναι πολύ μεγάλης αξίας, γιατί αν δεν υπάρχουν οι τέχνες, δεν θα υπάρχει ψυχοθεραπεία για τον άνθρωπο. Είναι η ψυχοθεραπεία μας αυτή.